Δύο τέκνα αδελφοί έσχυνε ο Αβραάμ, έναν εκ της Ελευθέρας και έναν εκ της Δούλης. Η Ελευθέρα ήταν η Σάρα, η οποία είχε όλα τα δικαιώματα σαν νόμιμος σύζυγος του Αβραάμ. Η δε Δούλη ήταν η Άγαρ, η οποία έτεκεν ιών πρώτα και στη συνέχεια η Σάρα τον Ισαάκ. Αυτοί οι δύο ιοί είναι οι οποίοι προσδιορίζουν τα πράγματα στην Παλαιά και στην Καινή Διαθήκη με την αλληγορική σημασία την οποία εξηγεί ο Άγιος Απόστολος Παύλος. Η στύπων της Παλαιάς Διαθήκης είναι ο Υιός ο οποίος ετέχθη εκ της Άγαρ, που είναι δέσμιος των κανόνων, των νόμων, των δεσμεύσεων αυτών και του καθεστώτος της ελήψεως ελευθερίας, θα λέγαμε, στα χρόνια της Παλαιάς Διαθήκης, όπου κάποιος πρέπει να τηρεί το θέλημα του Θεού, διαφορετικά βλέπει να έρχεται η οργή του Θεού επί τους ιούς της απειθίας. Στην Καινή Διαθήκη, η Καινή Διαθήκη είναι αυτή η οποία προσδιορίζεται από τον Υιόν, ο οποίος είναι εκείνος ο οποίος έχει τα δικαιώματα όλα, διότι είναι ο Υιός ο οποίος ετέχθη εκ του θελήματος του Θεού, και η Καινή Διαθήκη είναι αυτή η οποία πλέει μέσα στο καθεστώς της ελευθερίας των τέκνων του Θεού, όπως και είναι τα πράγματα και στην πραγματική ζωή. Δηλαδή οι δούλοι είναι δέσμοι, είναι δεσμευμένοι και υπακούουν συνεχώς τις εντολές των κυρίων τους, ενώ οι καταχάριν θεοί της Καινής Διαθήκης είναι ελεύθεροι και ζουν μέσα σε αυτό το καθεστώς το οποίο προσδιορίζει το κληρονομικό δίκαιο και το δικαίωμα το οποίο έχουν ακόμα και στην περιουσία του πατρός. Δια τούτο, όταν έθεσαν το ερώτημα στον Άγιο Ιερώνυμο της Αιγίνης, τι θα γίνει με αυτούς οι οποίοι είναι μεν δίκαιοι, όπως νομίζει ο κόσμος, και καλοί και κάνουν δικαιοσύνες και ελεημοσύνες, όπως εκείνος ο Κατής ο οποίος του έθεσε το ερώτημα, δηλαδή ένας Τούρκος δικαστής στην Κωνσταντινούπολη, και του λέει, εγώ, του λέει, παίρνω 6 λίρες το μήνα, τις 2 τις δίνω και πρικίζω ορφανές κοπέλες, τις άλλες 2 τις δίνω, κάνω ελεημοσύνες, και 2 λίρες κρατάω για να ζήσω εγώ και η οικογένειά μου. Θα πάω άραγε στον παράδεισο τον οποίον λέτε εσείς οι χριστιανοί? Και το απαντάει εκείνος ο Θεοφόρος πατέρας της Εκκλησίας μας, ο μεγάλος αυτός παλαιομερολογίτης Σαββάς, στο στερέωμα των Παραμερολογητών, και του λέγει, δεν μου λες, σαν δικαστής που είσαι, έχεις παιδιά? Ναι, λέει, έχω. Έχεις και δούλος? Βεβαίως και έχω και υπηρέτες που με υπηρετούν. Ποιοι σε υπηρετούν καλύτερα? Λέει, τα παιδιά σου ή οι δούλοι σου? Βεβαίως οι δούλοι, γιατί φοβούνται, λέει, την εξουσία που έχω πάνω στα παιδιά, επειδή έχουν παρησία, δεν με ακούν, πολλές φορές με παρακούν. Δεν μου λες, του λέει, όταν πεθάνεις, ποιος θα κληρονομήσει την περιουσία σου? Τα παιδιά σου ή οι δούλοι σου σε ακούνε καλύτερα? Βεβαίως, λέει, τα παιδιά, γιατί αυτά έχουν κληρονομικό δικαίωμα. Το ίδιο, λέει, συμβαίνει και στην περίπτωσή σου. Εσύ με όσα κάνεις βρίσκεσαι στο καθεστώς των δούλων. Πρέπει να γίνεις Υιός κατά χάριν για να έχεις κληρονομικό δικαίωμα. Αυτό ήταν. Άφησε ο Κατής με όλη την οικογένειά του την Κωνσταντινούπολη, ήρθε στην Ελλάδα, βαπτίστηκε και έγινε χριστιανός, έγινε ορθόδοξος και σώθη, όπως λέγει ο Άγιος Ιερώνυμος της Αιγίνης. Έτσι λοιπόν, αδελφοί, το κληρονομικό δικαίωμα το έχουν μόνο εκείνοι οι οποίοι είναι βαπτισμένοι στο όνομα της Παναγίας Τριάδος, όσοι ζουν μέσα και πλέον μέσα εις το πνεύμα της Καινής Διαθήκης, της ελευθερίας των τέκνων του Θεού. Και όταν τα τέκνα του Θεού ελευθερώνονται, τότε συνελευθερώνεται μαζί, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος, και ολόκληρη η κτήση, η οποία είναι δέσμια της πτώσεως και της αμαρτίας των ανθρώπων, και λέει ότι συστενάζει και συνοδύνει, δηλαδή πονάει μαζί και στενάζει μαζί και οι κτήσεις με τα τέκνα του Θεού, τα οποία προσδοκά και η ίδια οι κτήσεις και η φύση να ελευθερωθούν, για να ελευθερωθεί και αυτή από τη φθορά στην οποία υπέταξε ο υποτάξας αυτήν, όπως λέγει ο Απόστολος Παύλος. Περιμένει δηλαδή να ελευθερωθούμε. Ελευθερωθούμε από τι? Από τα πάθη μας. Διότι για να φτάσουμε εκεί που ο Θεός θέλει
και ο Χριστός μας ήρθε εις την γη για αυτό τον σκοπό, πρέπει να περάσουμε από τα στάδια, όπως λένε οι ηθολόγοι της Εκκλησίας μας, της καθάρσεως, του φωτισμού και ή δυνατόν να φτάσουμε και στην θέωση, δηλαδή να γίνουμε και εμείς θεοί κατά χάριν, να θεωθούμε δηλαδή. Και ανάλογα με την κατάσταση, την πνευματική και την ψυχική στην οποία βρίσκεται ο καθένας, δέχεται και τις δωρεές και την χάριν και την ευλογία του Θεού. Βλέπετε στο σημερινό Ευαγγέλιο τι λέγει ο Κύριος. Ήταν, λέει, δύο τυφλοί, οι οποίοι τον ακολουθούσαν και έκραζαν συνεχώς, φώναζαν από βάθους, από στεναγμού καρδίας και λέγανε «Ιε Δαβίδ, ελέησον ημάς, ελέησέ μας, δώσ' μας αυτό δηλαδή το οποίο προσδοκάμε». Μεγάλο βεβαίως κακό, πόνος και θλίψεις σε αυτούς οι οποίοι δεν έχουν το φως τους και γι' αυτό φωνάζαν με την καρδιά τους. Και τους λέει ο Κύριος, τι θέλετε ποιείς εμείς? Κύριε, λέει, να αναβλέψουμε, να δούμε το φως, το οποίο το βλέπουν οι άλλοι άνθρωποι και το θεωρούν ως δεδομένο, όπως και εμείς θεωρούμε ως δεδομένα τα αγαθά που μας δίνει ο Θεός. Και αν λίγο αποκρύψει ο Θεός τη χάρη Του και στερηθούμε ένα από τα αγαθά, τότε πονάμε και θλιβόμαστε και στρεφόμαστε προς τον Θεό και ζητάμε με την καρδιά μας πάλι να έρθει η χάρη του Θεού και να έρθει η πρώτη κατάσταση στην οποία ζούσαμε και δεν εκτιμούσαμε, την οποία μας είχε δώσει ο Θεός κατά χάρη. Λέγει ο Κύριος, προσέξτε, πιστεύετε ότι δύναμη τούτο ποιήσε? Πιστεύετε, λέει. Ναι, Κύριε, πιστεύουμε, λέει. Τότε γεννηθεί το ημίν κατά την πίστη ημών. Δηλαδή, τι βλέπουμε από αυτό το παράδειγμα το οποίο μας δίνει ο Κύριος μας, ότι ανάλογα με τη δεκτικότητα, ανάλογα με την πίστη που έχουμε, ανάλογα με την πνευματική ζωή την οποία έχουμε ο καθένας από εμάς, φανερώνονται και η δωρεά και η ευλογία και η χάρις του Θεού στον καθένα μας χωριστά. Έτσι είναι τα πράγματα, αδελφοί, και σε αυτή τη ζωή και στην άλλη ζωή δεν θα είναι διαφορετικά. Διότι ο εαυτός τον οποίο ετοιμάζουμε σε όλη μας τη ζωή, με νηστείες, με προσευχές, με αγρυπνίες, με ελεημοσύνες, με γονικλησίες, με δάκρυα, αυτόν τον εαυτόν μας, αυτή την υπόσταση, αυτή την ύπαρξη θα πάρουμε και μαζί μας, δεν θα πάρουμε κάποιον διαφορετικών εαυτών. Δηλαδή δεν πρέπει να ελπίζει κανείς, εάν σε αυτή τη ζωή ζει μια ζωή μέσα στη μοχθηρότητα, την κακία, την εκδικητικότητα, την ανηθικότητα, την πορνεία, την μοιχεία, την αδικία, την πλεονεξία, ότι θα δει παράδεισο, δεν θα φταίει ο Θεός γιατί δεν θα δει εκείνο τον παράδεισο. Ο ίδιος έχει φτιάξει τον εαυτόν αυτόν, αυτή την υπόσταση, αυτή την ύπαρξη, την προσωπικότητα, την οποία και στην άλλη ζωή θα κουβαλάει μαζί του και θα την φέρει ενώπιον του Θεού. Ενώ ο άλλος ο οποίος ζει ο καθένας από εμάς, που ελπίζουμε ότι ζει κατά χάρη του Θεού, γνωρίζοντας βέβαια, επιγνώσκοντας τις αμαρτίες, τις αδυναμίες του, την έλλειψη πίστεως πραγματικά, γιατί δεν έχουμε ούτε ως κόκκον συνάπεως πίστη, τότε αν ζούμε κατά Θεόν, αδελφοί, με τα δακρύων, με τα προσευχών, με τα ελεημοσυνών, το κατά δύναμη, τότε αυτό τον εαυτό τον οποίο οικοδομούμε αυτή την υπόσταση, την ύπαρξη, την προσωπικότητά μας, θα την πάρουμε μαζί μας και όπως εδώ γεννόμαστε δοχεία της χάριτος του Αγίου Πνεύματος, όπως εδώ παίρνουμε τις αντιλήψεις εκείνες και τις χάριτες του Θεού και τις ευλογίες, έτσι πολύ περισσότερο όπως παρακαλάμε και λέμε «Δίδω ημίν Κύριε εκτυπώτερον σου μετασχήν εν διανεσπέρω η μέρα της Βασιλείας σου». Εκτυπώτερον θα φανερωθεί η χάρις του Θεού και η δύναμη και το φως του Θεού. Κατά την πίστη λοιπόν ημών θα μας δώσει ο Θεός τις δωρεές, διότι αυτό γινόταν και στην Παλαιά Διαθήκη και στην Καινή Διαθήκη. Στην Παλαιά Διαθήκη βλέπουμε ότι οι τρεις πέδες βρίσκονται μέσα στην κάμινο και οι τρεις πέδες καίγονται, δεν φλέγονται αλλά δροσίζονται από την χάρη του Αγίου Πνεύματος, από το πνεύμα λέει το οποίο φυσούσε μέσα στην κάμινο, από το εκείνο δηλαδή, εκείνη την πνευματική κατάσταση στην οποία ζούσαν και δόξαζαν και ενούσαν τον Θεόν οι τρεις πέδες, ο Ανανίας, ο Αζαρίας και ο Μισαήλ. Και οι άλλοι λέει που ήσαν κύκλωθεν της καμίνου, φλέγονταν, καίγονταν, γιατί την είχαν πυρώσει τόσο πολύ την κάμινο και κατακαίγονταν. Το ίδιο το πήρε δηλαδή, άλλους μεν δρόσιζε, άλλους έκαιγε, λέει ο Μέγας Βασίλειος και ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος. Το ίδιο το πήρε της θεότητας θα είναι αυτό που ανάλογα με τη δεκτικότητα, την κατάσταση την οποία θα έχει ο καθένας από εμάς, θα είναι δροσερών, θα είναι ως δρόσος αερμών, θα είναι η αντίληψη όλων των χαρισμάτων και των ευλογιών του Θεού και εκείνων οι οποίοι επιθυμούν διακαώς την ένωση με τον Θεό και έχουν περάσει τουλάχιστον από το στάδιο της καθάρσεως
στο στάδιο, στον βαθμό του φωτισμού για να φωτιστούν και να λάβουν την χάρη του Θεού. Τούτο σημειώνει και ο Άγιος Θεότητος Φιλαδελφίας, ο οποίος λέει Θεός είναι και φως, βέβαια είναι και φωτιά, είναι και πύρκατα αναλύσκων και εξαρτάται από το σώμα, λέει, όπως αναφέρει ένα παράδειγμα από το φυσικό κόσμο, πάνω στο οποίο πέφτουν οι ηλιακές ακτίνες. Εάν, λέει, πέσουν πάνω στον πυλό, έστω και αν είναι υγρός και μαλακός ο πυλός, οι ακτίνες οι ηλιακές, με τη θερμότητα την οποία έχουν, ξεραίνουν τον πυλόν και τον συντρίβουν. Το ίδιο θα συμβεί και με τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν την καρδιά τους σαν πυλό, που έχουν, λέει ο Άγιος Γρηγόρης, ο θεολόγος, γίνει πυλός, που έχουν γίνει χώμα, που έχουν γίνει λάσπη δια της αμαρτίας, και αναφέρει το παράδειγμα της συζυγίας, που δεν μπορούν να ελευθερωθούν από τις αδυναμίες οι άνθρωποι και να χρησιμοποιήσουν ακόμα και αυτό το ιερό μυστήριο του γάμου ως σκαλοπάτι, ως κλίμακα αναβάσεως προς τον ουρανό, για να ελευθερωθούν δηλαδή από τα πάθη της σαρκός και να δοξάζουν τον Θεόν και τη σαρκή αυτών. Εάν λοιπόν το φως του Θεού επιπέσει σε καρδιές πύληνες και σε σώματα πύληνα, τότε αυτά ξεραίνονται και συντρίβονται. Το ίδιο θα συμβεί στη μέλουσα ζωή. Εάν, λέει, το φως πέσει πάνω στο κερί, λέει ο Άγιος Θεότητος Φιλαδελφίας, τότε αυτό το κάνει περισσότερο μαλακό, ευπλαστότερο, πιο άξιο να το διαπλάσεις έτσι όπως θέλεις. Εξαρτάται δηλαδή, αδελφοί, από την κατάσταση στην οποία θα βρίσκεται το σώμα μας, η ψυχή μας, γιατί και το σώμα μας θα συναναστηθεί, η καρδιά μας και το είναι μας, πόσο έχουμε δοθεί στο Θεό κατά την πίστη ημών, όπως λέει ο Κύριος στο Ευαγγέλιο, και κατά την θέλησή μας, την οποία οφείλουμε συνεχώς να ανανεώνουμε, και τη συγκατάθεσή μας και τη συνένεσή μας σε όλη μας τη ζωή. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα άλλο απέναντι στον Θεό παρά να λέμε ναι, Κύριε, ιδού, έλα, διότι αμαρτωλός είμαι και δηλώνω συνεχώς με τις πράξεις, με τις προσευχές μου, με τις γονικησίες μου, με τη μετάνοιά μου, με την ελεημοσύνη μου, το καταδύναμη, με τα δάκρυά μου δηλώνω ότι θέλω να είμαι σως δούλος. Τούτο έλεγε και ο Μέγας Αββάς Άγιος Ιερώνυμος Κύριε, έλεγε μη με πάρεις εάν δεν γίνω όλος σως, να γίνω όλος δικός, γιατί είχε νιώσει ποια είναι η χάρις του Θεού. Έλεγε δε το εξής, ο θαυμάσιος αυτός πατέρας μας, έλεγε δεν γνωρίζετε, λέει, ποια είναι η γλυκύτητα της προσευχής, ακόμα δεν σας έχει επισκεφθεί η χάρις του Θεού, γιατί δεν ζητήσατε με όλη σας την καρδιά, γιατί δεν γονατίσατε ώρα πολύ, γιατί δεν κλάψατε με δάκρυα μετανοίας για να έρθει η χάρις του Θεού ως δρόσος αερμών, να δροσίσει την καρδιά σας, να γλυκίσατε, να πείτε αυτό, ειδυνθεί αυτό η διαλογή μου, λέει, η καρδιά μου και το πνεύμα μου δηλαδή ευχαριστήθηκε και ένιωσε εκείνη την ειδονή την πνευματική. Εάν δεν κάναμε αυτά τα οποία πρέπει να κάνουμε για να έρθει η χάρις του Θεού, πώς θα έρθει η χάρις του Θεού? Αυτό δηλώνουμε, αδελφοί, συνεχώς, και δια της συνάξεως ημών επί το αυτό, και δια της Θείας Λειτουργίας, και δια των εσπερινών, και δια των παρακλήσεων, και δια των έργων των αγαθών τα οποία κάνουμε για να δηλώσουμε την βούλησή μας, τη συγκατάθεσή μας, τη θέλησή μας να είμαστε συν Θεό και να μας δώσει ο Θεός κατά την πίστη ημών. Δια τούτο, αδελφοί, μέσα στις ημέρες στις οποίες ζούμε, ας πολλαπλασιάσουμε, ας αυξήσουμε την προσευχή μας, ας αυξήσουμε τον αγώνα μας, να γίνουμε παράδειγμα και για τους άλλους, αλλά κυρίως εμείς να δεχθούμε την χάρη του Παρακλήτου, την χάρη του Αγίου Πνεύματος για των μυστηρίων της Εκκλησίας μας. Και τότε που λένε οι πατέρες, δεν θα χρειάζεται να κάνουμε προσπάθεια να φέρουμε άλλους ανθρώπους στην πίστη, αλλά η δικιά μας η ζωή, η καρδιά μας, ο νους μας, η παρουσία μας μέσα στον κόσμο θα μαρτυράει την επίσκεψη της χάριτος και του Αγίου Πνεύματος στη ζωή μας, και θα έρχονται οι άλλοι έτσι όπως οι μέλισσες, λένε οι πατέρες, πλησιάζουν εκεί όπου υπάρχουν τα ευώδη φυτά και παίρνουν τη γύρι και δημιουργούν το γλυκύτατο μέλι. Ήρθε ο Θεός να μας αξιώσει, να γινόμαστε συνεχώς δέκτες της χάριτος του Παρακλήτου, των ευλογιών του ουρανού και της βασιλείας των ουρανών, που μας κάνει κληρονόμους. Αμήν.